Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε πώς να ανεβαίνουμε σε ταράτσες. Εκεί πάνω. Λοιπόν, κοιτάξτε. Θα το ανεβάσουμε στο YouTube. Ξέρεις πώς. Όχι. Θα το ανεβάσω εγώ. Αλλά δεν κατάλαβα τι. Άμα είναι να το ανεβάσω εγώ, να πω δικό μου το κανάλι. Καλά. Κοίτα, φαρκή. Τελικά εγώ θα το ανεβάσω. Δικό μου είναι το κανάλι. Δικό μου είναι το κανάλι, αυτός που πήδηξε. Κάτσε. Δικό μου είναι το κανάλι. Δικό μου. Εντάξει, μπράβο. Όμως εγώ ανεβάζω το βίντεο. Άρα... Εγώ θα το ανεβάσω. Όμως εγώ το τραβάω. Εντάξει. Τι? Σκύλος. Ένας κύριος. Κωστά, άντε κατέβαρε. Αυτό το βίντεο έχει μερικά views, να ξέρεις. Μερικά ή πολλά. Έτσι και έτσι. Παρκουρίστες! Με το όπλο στα χέρια. Κλείστο!